ερείπια μοναστηριών, ανακτόρων, παλατιών, κυβερνίων, κατοικιών, εκπαιδευτηρίων, χωριών, πόλεων, κάστρων, που αποτέλεσαν εκλεκτά δημιουργήματα του παγκόσμιου πολιτισμού. Εάν δεν καταστρέφονταν, θα ήταν ωραιότερα από της Τοσκάνης και της Ανδαλουσίας. Σε κανένα μέρος του κόσμου δεν συναντάς ερείπια μνημείων. Ο Πόντος είναι η χώρα που μέχρι σήμερα οι απόγονοί της διατηρούν ολοζώντανες τις ελληνικές παραδόσεις στην γλώσσα, την πλησιέστερη στην αρχαία ελληνική, τη θρησκεία, το χορό και το τραγούδι. Γι' αυτό λέμε ότι ο ελληνισμός του Πόντου έχει τις πιο βαθύριζες ανθρωπιστικές και θρησκευτικές παραδόσεις. Αν και υπέφερε τα πάνδυνα στο ολοκαύτωμα των γενοκτώνων χρόνων, χάνοντας με τους πιο απάνθρωπους, βάρβαρους τρόπους το μισό περίπου πληθυσμό του, έμεινε όρθιος και ζωντανός, ξαναρχίζοντας από την αρχή. Μετά τον ξεριζωμό από τα πατρογονικά του σπίτια, επέστρεψαν στην αγκαλιά της μεγάλης μάνας πατρίδας, κουβαλώντας μαζί ανεκτήμητους πολιτισμικούς θησαυρούς. Ουδέν φίλτερον της πατρόας γης, μακάριος δε ως της ευτυχών, μένει εν τη ιδία αυτού πατρίδη. Τίποτε πιο αγαπητό από την πατρική γη. Ευτυχισμένος δε όποιος ευτυχήσει να μείνει στην ίδια του την πατρίδα. Ευρυπίδης. Έτερον κυλιερή πάνω λέντον ποταμόν, έτερον έπαιρνιξεν, λιγερή και πόρεσεν, έτερον έπαιρνιξεν, λιγερή και πόρεσεν. Έρνιξομεν έτερε το τσαρκουλίν διώσεν, έρνιξομεν έτερε το τσαρκουλίν διώσεν. Μόναχα ο δάκλερος, καψιμόνα και ατό, άλλο τα μάταξομεν, εγώ σε περνίζωσεν, άλλο τα μάταξομεν, εγώ σε περνίζωσεν. Περνίξομεν έτερε τίζιν που να μειώσεν, περνίξομεν έτερε τίζιν που να μειώσεν, άσυμψιν κι ανέτερον, τα λαόλια διώσεν, άσυμψιν κι ανέτερον, τα λαόλια διώσεν. Άσο σερέ περπάξεν, την κουτσινέ περνίξεν, άσο σερέ περπάξεν, την κουτσινέ περνίξεν, έρθαμε και εξέρθαμε και ξεκαμπάνισαμεν, άρδος χωρίν δέταξες και τε συνέταγαμεν, άρδος χωρίν δέταξες και τε συνέταγαμεν. Έμπρια μου χώρια ειν πάμε εκεί και διώσεν, έμπρια μου χώρια ειν πάμε εκεί και διώσεν. Έρθαμε και εξέρθαμε και ξεκαμπάνισταμε, άρδος χωρίν δέταξες και τε συνέταγαμεν, άρδος χωρίν δέταξες και τε συνέταγαμεν. Έμπρια μου ράσια ειν πάμε εκεί και διώσεν, έμπρια μου ράσια ειν πάμε εκεί και διώσεν. Έρθαμε και εξέρθαμε και ξεκαμπάνισταμε, άρδος χωρίν δέταξες και τε συνέταγαμεν, άρδος χωρίν δέταξες και τε συνέταγαμεν. Δέξτε τον τη σκυλοτόιον, εγώ δεν κηδία τον, δέξτε τον τη σκυλοτόιον, εγώ δεν κηδία τον. Δέξτε τον τη σκυλοτόιον, εγώ δεν κηδία τον, δέξτε τον τη σκυλοτόιον, εγώ δεν κηδία τον.
Ειδική βιβλιοθήκη χειρογράφων, χιλιάδες συγγράμματα με απίστευτο πλούτο γνώσεων ιατρικής, χημείας, φυσικής, αστρονομίας, γεωπονίας, θεολογίας και φιλοσοφίας. Και αυτά είναι μόνο ό,τι διασώθηκε από τα πανεπιστήμια της αρχαίας και κλασικής περίοδου. Ανάμεσά τους κείμενα των αρχαίων Ελλήνων, Ηρόδοτος και Ξενοφόντας, Σουμερίων, Ασσυρίων και Περσών, που αναφέρονται στους φιλόξενους και ιδιοφυείς Αρμένιους, τους ανθρώπους της γνώσης. Στέκουν ακόμα στους πρόποδες του κατεχόμενου Αραράτ τα χιλιάδες χατσκάρ, οι επιτάφιες στήλες από γρανίτη που τα γλυπτά τους συναγωνίζονται σε ομορφιά και λεπτότητα, τα κεντήματα και τις δαντέλες των γιαγιάδων. Οι χαρακτηριστικοί σταυροί τους δεν παύουν να θυμίζουν εκείνον τον λαό που το έτος 301 κήρυξε πρώτος τον χριστιανισμό ως επίσημη θρησκεία του και με πείσμα και με υπερηφάνεια υπέστη τις συνέπειες της πίστης του. Δεσπόζουν κατά μεσή στα δύσβατα οροπέδια τα πέτρινα αρχιτεκτονήματα των μαστόρων που άντεξαν τους ισχυρότατους σεισμούς του Καυκάσου. Εκκλησιές, κάστρα, ανάκτορα, σχολιά και γεφύρια. Και ξεχωρίζει ο χαρακτηριστικός ρυθμός της πανάρχιας αρμενικής αρχιτεκτονικής τέχνης.
1921. Η κεμαλική πλέον Τουρκία εξασφάλισε τα βορειοανατολικά της σύνορα με τη Σοβιετική Ένωση στο πλευρό της. Αφοσιώνεται στη συστηματική εξόντωση του ποντιακού ελληνισμού. 1922. Μετά την ήττα του ελληνικού στρατού στη Μικρά Ασία, ολοκληρώνεται η τελική λύση. Οι Πόντιοι δεν είχαν και δεν προσβλέπουν σε καμία βοήθεια υλική, ηθική και οργανωτική και ολομόναχοι πλέον δίνουν τον άνισο αγώνα τους. 1923. Αρχίζει η μεταφορά των πρώτων Ποντίων από τη Σαμσούντα στην Ελλάδα και συνεχίζονται από άλλες περιοχές του Πόντου. 1923-1924. Οι χριστιανικοί πληθυσμοί του Πόντου συμπεριελήφθησαν στην Ελληνοτουρκική Σύμβαση για την ανταλλαγή των πληθυσμών. Όσοι επέζησαν, υπηρετούσαν ακόμη ζωντανοί στα τάγματα εργασίας ή πιο σωστά στα τάγματα θανάτου, τα λεγόμενα αμελέτα μπουρού. Αυτοί προωθούνται πλέον στην Ελλάδα. Έναντι της πατρόας γης του Ευρυπίδη, το λαμπρό τέκνο του Πόντου, Λεωνίδας Ιασονίδης, είπε «Ξηρανθεί το ημίν ωράριγξ, εάν επιλαθόμεθά σου, ο πάτριος Ποντία γη. Να στεγνώσει ο λάριγκάς μου, εάν ποτέ σε ξεχάσω, ποντιακή γη των πατέρων μου». Για τέσσεραν τραγώδο, πατρίδα μια να στορώ, πως έχασαμε εμείς του παράδεισο της. Τα παρχαριά τα ράσιας και τα κρυά τα νέρας και σώβορος του μέλα, Πανάγια σου μέλα. Πατρίδα μου, έχω μόνο και καημό με τη λύρα τραγώδο, την πατρίδα μου σώζω, πάντα θα αναζητώ. Πατρίδα μου, τα παρχαριά τα ράσιας και τα κρυά τα νέρας και σώβορος του μέλα, Πανάγια σου μέλα. τον ηλέτολο να ακούει την αμπάνα το θα κρούει και Ανάσταση είναι εκείνα έφταμε να λαμπρεί. Τα παρχαριά τα ράσιας και τα κρυά τα νέρας και σώβορος του μέλα, Πανάγια σου μέλα. Πατρίδα μου, έχω πόνο και καημό με τη λύρα τραόδο, την πατρίδα μου σώζω, πάντα θα αναζητώ. Πατρίδα μου, τα παρχαριά τα ράσιας και τα κρυά τα νέρας και σώβορος του μέλα, Πανάγια σου μέλα. πατρίδα μου, έχω πόνο και καημό με τη λύρα τραόδο, την πατρίδα μου σώζω, πάντα θα αναζητώ. Πατρίδα μου, τα παρχαριά τα ράσιας και τα κρυά τα νέρας και σώβορος του μέλα, Πανάγια σου μέλα. Τα παρχαριά τα ράσιας και τα κρυά τα νέρας και σώβορος του μέλα, Πανάγια σου μέλα.
Δε μαρμαρώνουν οι ψυχές, τα στήθια κι αν πεθαίνουν. Δικαιοσύνη κράζουνε και ελευθεριά προσμένουν. Άσπαρτο δρόμο διάβηκαν κι η στράτα τους κατάρα. Οι χρόνοι τρέχαν δίσεκτοι κι οι μέρες τους φαρμάκι. Τον ήλιο τον ζηλέψανε, λαχτάρισαν το φως του. Αετή λεβεντογέννητη στην ερημιά του αγνώστου. Πόσοι Θεέ μου πείνασαν, διψάσαν τόσα χίλια. Ο εχθρός λεπίδι ψήλωσε, σφαχτάρια τα κορμιά τους. Οι ποταμοί κοκκίνησαν, δάκρυσαν οι κυράδες. Τους πατεράδες σταύρωσαν, τα σπλάχνα τους εθάψαν. Χορτάριασαν τα μνήματα, οι πέτρες αγκαθιάσαν. Τα αδέλφια, μες στη μαύρη γη, ζητούν να αναπαυθούν. Μα πάνω θεν τους, οι ψυχές, οι αδικοσφαγμένες, πώς λαχταρούν, πώς καρτερούν, πώς, Θεέ μου, συγκρατούνται να αρπάξουν την ροφέα τους, να μπουν στα κόκαλά τους και να χυμίξουν στον εχθρό να νεκραναστηθούνε, να γίνει πίκρα μας ψυχή, τα σίδερα αγώνας και τ' άγριο φως να γεννηθεί, το Πάσχα το δικό μας. Με έμπνευση από τον Χαντσατούριαν, με τον Σπάρτακο και τον χορό των σπαθιών του, διευρύνεται η φαντασία με τα υπέροχα παραμύθια και τη μελοποιημένη ποίηση του Οβανέστ του Μανιάν και χάρη στον πρικισμένο Σαγιάτ Νόβα και τον χαρισματικό Κομίντας που διέσωσαν τις μελωδίες, οι Αρμένοι λυκνίζονται ακόμα στον ρυθμό των πανάρχαιων τραγουδιών των λαϊκών ασούγ, των λυρικών ποιητών. Κάπως έτσι φτάνει κανείς στο σήμερα. Και η σκητάλη της μουσικής παράδοσης περνά σε έναν σύγχρονο ασούγ, τον Χάικ Γιαγιάν. Μια φωνή του μιλά στις ψυχές Μια φωνή του μιλά στις ψυχές, λες και θέλει να τις ξυπνήσει από τον μαύρο λίθαργο και τρυφερά να τις οδηγήσει προς το φως.
Τα κριτικά και δημόδια άσματα των Ελλήνων του Πόντου, μαζί με τους χορούς, είναι τα πανέμορφα εκείνα λουλούδια που έθρεψαν οι πατεράδες μας με το αίμα των αγώνων τους και πότισαν με τον υδρότα του μόχθου και με το δάκρυ του πόνου τους. Γι' αυτό άλλωστε μοσχομυρίζουν ευωδιές θύμησης, ευωδιές ανάμνησης. Οι νεότερες γενιές των ποντίων, όταν χορεύουν και τραγουδούν, αφουγκράζονται, επικοινωνούν νοερά με τους δικούς τους, με τους προγόνους τους. Νιώθουν ψυχική ανάταση και ευφροσύνη, γι' αυτό και είναι περήφανοι για την καταγωγή και την ιστορία τους. Στην Ανατολή που θερμενέσαν ήλιος τους αιώνες η ελληνική ζωή, που θερμενέσαν ήλιος τους αιώνες η ελληνική ζωή. Μορφάνεψαν τα μέρη, η πόλη στα χωριά και με θλιμμένο βλέμμα να ζηθούνε σαν να τη σούμελα, και με θλιμμένο βλέμμα να ζηθούνε σαν να τη σούμελα. Σε σένα τριγωνίτσα μου είμαι σου μαθεμένο, σε σένα τριγωνίτσα μου είμαι σου μαθεμένο. Τριγώνα τριγωνίτσα μου ταράες εσύ δίσα, τριγώνα τριγωνίτσα μου ταράες εσύ δίσα. Έφυγε στο καρδόπο μου αμόφτερωτική σας, έφυγε στο καρδόπο μου αμόφτερωτική σας. Τριγώνα τριγωνίτσα μου Θεό που τη φοάσαι, τριγώνα τριγωνίτσα μου Θεό που τη φοάσαι.
απάς και σον πνευματικός πως θα εξομολόγας, απάς και σον πνευματικός πως θα εξομολόγας. Aquí περαν ήλιωσεν, οι θρύγωνα τίνωσεν. Aquí περαν ήλιωσεν, οι θρύγωνα τίνωσεν. Άστρωμε τίνωσεν, γιατί μόνον γιατέσεν. Άστρωμε γιατί μόνον γιατέσεν. Aquí περαφέγγωσεν, οι θρύγωνα ποιώσεν. Aquí περαφέγγωσεν, οι θρύγωνα ποιώσεν. Μα σαν κιοριάσταζα και μ' άρεταν τα δέντρα. Μα σαν κιοριάσταζα και μ' άρεταν τα δέντρα. Σκουλάρικ φορείς ότι και σαν σειρά δαχτύλι. Σκουλάρικ φορείς ότι και σαν σειρά δαχτύλι. Με ένα τερέμα γλυκίν 1000 χρόνια η βράδυ. Με ένα τερέμα γλυκίν 1000 χρόνια η βράδυ.